Το όνομά σας γράφτηκε με γράμματα χρυσά, θα στέκει αιωνία. Και αν φύγατε από αυτό το ψεύτη κόσμο, το όνομά σας ακούεται και θα λειτουργάτε σε όλες τις ελληνικές και χριστιανικές εκκλησίες της Ελλάδος. Κάθε Κυριακή. Τους αγωνισωμένους πεσόντες και αδελφούς ημών ανάπαυσε, Κύριε, όπου επισκοπεί το φως του προσώπου σου. Αυτό θέλω να πω και θα σας πω λίγο και για τη μάχη. Περιέγραψαν και γράφτηκε εδώ με στυλό και μελάν και δεν θα σβήσετε στον τάφο. Θα σας πω λίγα, θα σας κουράσω και είμαι άρρωστη και δεν πρέπει να έρθω καθόλου εδώ, αλλά αυτή η μέρα ο Όλυμπος και ο Κίσαμος και ξακουσμένοι ήττοι έστειλαν μήνυμα πικρό την κατοχή στο γέρο ψιλορίτη. Μέσα στα μαύρα να αντιθεί και να μεταναθήσει, να στήσει στην κορφούλα του θλιμμένο κυπαρίσι. Για την Αζία μπήκανε, σκλαβώσανε την Κρήτη. Και εκείνος τους απάντησε με τη βαριά φωνή του, που σιαντάρα στην ψυχή, φουρτούνα στο κορμί του. Βουνά μου να μη σκιάζεστε να ανεβούν και χίλιοι, γιατί έχω μόνιμο σκοπού στον πόρο στο τραχύλι. Εκεί έχω μόνιμο σκοπό τον τελικό Διονύση και δεν θα τα πατήσουνε και θα κεντήσει Κρήτη. Αείμιστε και ξέχαστε και στο ρικέ πατέρα. Περήφανος μας έκανες μέσα στο πέρασμά σου, μα δεν πραγματοποίησες πατέρα μου ποτέ τα όνειρά σου. Και να απλήρωτα άφησες που η φύση δεν το θέλει και ο στεναγμό μας έγινε αέρας και τα καίει. Πουλιά μη και λαϊδίσετε του τραχυλιού την κρίση και εκεί τον εσκοτώσανε τον ήρωα Διονύση. Και 15 Αύγουστου μέσα στο 43 έζησες από τη ζωή, μεγάλη απολία. Και 15 Αύγουστου της Παναγίας στη Χάρη ο Χάρος σε και ήρθε να σε πάρει. Με την ομάδα σου έβγαινε στον πόρο στο τραχύλι. Ο Γερμανός σας φύλαγε μεγάλο πανηγύρι. Ο 2.000 Γερμανούς είσαστε κυκλωμένοι. Πηξίδα τα νηστάσεως και ο Χάρος ανημένει. Ατάραχος ανέβαινες πως χαιρετάς τη φύση. Μα κατεσάρεις οδηγός για ανοιχτός τους Γερμανούς και τοποθετείς και καλά κατεσάρεις. Τα πόστα όλα κρατούσανε καλά ανταμπορωμένοι. Να μετεχείτε με αυτούς και τι πως σας τα φέρει. Σας εμιλούν στα ελληνικά για να παραδοθείτε. Θάνατο προτιμήσετε καλά να σκοτωθείτε. Αν αντικαταχτητές δεν θα παραδοθούμε, τους απαντάω καπετά Πετράκο Γιώργης, γαμώ τη σημαία σας, με συγχωρείτε για τη φράση μου, απάνω τα σπαλικάρια μου. Το πέρα μου έχετε αντίσουμε. Τα εφόδια τη λίγα, κι όμως τους απαντήσανε όπως το Λεωνίδα. Τα παλιωτούθε κάστραψαν το πανηγύρι αρχίζει και πρωτοπόρος όρμησες πατέρα μου στη μάχη το τραχύλι. Ψυχρεμός και ατρόμητος μολών να δε φωνάζεις και στη σκανδάλη τόπου σου το δάχτυλο σου βάζεις. Ζερβαδεξά τους πολεμάς τον πόρο στο τραχύλι, με 25 πολεμάς στη Γερμανία είναι χίλιοι. Ολογυρείς τους πολεμάς με τέχνη της σκοπεύεις και καθυλώνεις τα πυρά και ομάδα σου ξεφεύγει. 2 ώρες μας κράτησε και κράτησε μυτηρίζει. Οι Γερμανοί φοβήθηκαν ένας του δεν θα μείνει. Το χάρτημα το πείσαν πως δεν επόμενε έναστος, ήταν τον εφρούραστος του Ρεκλιού. Κάπου 30 οι Ναζί ξαφοί Γερμαναράδες, έτσι πέσανε κι αυτοί του τραχυλιού τις πλάτες. 7 αντάρτες διαδεχτοί πέσανε στις Χαράδρες, έτσι υπομείναν άταφοι και φάγασαν τις κάρες, γιατί μετά μάχανε και 25 μέρες φυλάκια οι Γερμανοί. Θανάσιμα αναβώθηκες, βοήθεια φωνάζεις. Να μη σε πιάσουν ζωντανό, φοβάσαι και διάζεις. Πετρακογιώργης σύντεκνε βαριά με πληγωμένους. Και να με πιάσουν ζωντανό οι Γερμανοί δεν θέλω. Δεν μπορώ να αμυθώ, θα με πιάσουν ζωντανό. Πλησίασαν και ο παλικάρια να τον επιδέσουν. Είχαν με τον πατέρα τόσο στενή φιλία, όπως ο Δάμα και Φινδία. Πλησίασε λοιπόν ο Μπαχρή με το Χατζομανό για να τον επιδέσουν. Αλλά αμέσως όλα τα πυρά των Γερμανών στράφησαν προς αυτή την κατεύθυνση. Και έτσι κανείς δεν σε βοήθησε. Παράπονο δεν έχει και τα πυρά βρέχανε σαν τη βροχή όταν βρέχει. Τρέχει το αίμα σαν κλειδί πάνω από το κορμί του κι άλλη ταινία βρίσκει και παίρνει τη ζωή του. Αρχάγγελοι σε άρπαξαν και πήρανε σαν τάμα και σε έβγασαν στους ουρανούς γενναίε ψύχρεμα άντρα. 5 παιδιά φανάφησες έρμα και καημένα. Ο Γερμανούς καθημερινά ήταν κυνηγημένα. Μωράκια γέννητα άφησες μέσα στα φακιοπάνια. Σήμερα για χατήρι σου νιώθουν υπερηφάνια. Γιατί να εξημέρωνε αυτή η μαύρη μέρα και έγκυος την άφησες πατέρα τη μητέρα. 20 μέρες έκανες άταφο στο τραχύλι και σε μια γούσπα σέβαλαν 2 ειδικοί σου φίλοι. Και αντί για δάφνες και μερτιές σου βάλα μαύρα γκάθια. Πέτρες τα πετρώσανε τα ομορφά σου νιάτα.
και τα πουλιά που πετούν και πάνε στον αέρα και αυτά δεν εκελάγησαν εκείνη τη μέρα. Τα ειδόνι δεν ελάγησε, οι πρίνοι μαραθήκαν και τα γριοτσιπάρισα στο πέφτος μου τυχτήκαν. Τα φύλλα τους ερίξανε γι' αυτό το παλικάρι, θα πάνω ρίζα στήριγμα της Μεσαράς καμάρι. Βογκού και σούδε τα βουνά του διγενείς έλα, γιατί θα ξαναβγάλουνε αντρίο σαν και σένα. Στα βραϊκέ το βοριζό του ψιλορίτη θρέμα, η φύση δεν ξαναγεννά μορφιό σαν και σένα. Πυρήνα τα μιστάσεως δεντρή του ψιλορίτη, στο πέθος την εβούτυξε στην κατοχή την Κρήτη. Πενθεί το βασαμόνερο, θυνήσε η εκκλησία, σύ που τον όρκο δώσατε για την ελευθερία. Και το βροντίσει σε θρηνή και έχει μεγάλο πόνο, σύ που σας κοινωνούσαν έτσι τις φορές το χρόνο. Βογκούνε τα στερούσια που τα νυχτοπερπάταζες πατέρα μου της κατοχής τα βράδια. Τους Βρετανούς φυγάδε μέσα από τα γυρογιάλια, τον είχαν προκηρύξει. Οι Γερμανοί 50 εκατομμύρια και όσοι Βρετανικό μήνα στον νομό Ηρακλείου τους φυγάδε από τα νότια παράλια. Όλος ο κάμπος εθνική και Κρήτη πέρα ως σφαίρα, 44 χρονών έφυγες, αείμιστε πατέρα. Και απ' τη ζωή αν έφυγες μέσα στην ιστορία, το όνομά σου γράφτηκε με γράμματα χρυσά, θα στέκει αιωνία. Το φωτεινό παράδειγμα πάυσες στα απογόνους, εμείς θα το κρατήσουμε έτσι δύσκολους χρόνους. Ακόμα και το αίμα μας χωρίς τα αμφιβολία, αν χρειαστεί και εμείς θα δώσουμε για την ελευθερία, για την τιμή μας, για την πατρίδα μας, για την ελευθερία μας, για την αξιοπρέπειά μας, για την εθνική μας ακεραιότητα. Φρικτός και αβάσταχτος είναι ο θάνατος, μα υπάρχει μια ελπίδα, το να πεθαίνει ο άνθρωπος για την ελευθερία. Ο κριτικός στον πόλεμο ποτέ δεν τον γυρεύει, μα όταν όμως χρειαστεί ξέρει να αγωνίζεται, ξέρει και να πεθαίνει. Εκεί ψηλά σε μια πλαγιά που λέγεται Τρασίλη, θα έρχονται να σε τιμούν της ελευθεριάς σου φίλοι. Πετρακοζιώτη Μπαντουμπάκος, θες του ψιλορίτη, εσείς με τα παλικάρια σας δοξάσατε την Κρήτη. Εσείς την κρατήσετε ψηλά της δόξας στη λαμπάδα, περήφανοι και ελεύθεροι κάνετε την Ελλάδα. Μια πιθανή Κρήτη μας φαίνεται μες στο χάρτη, μα βγάνει αντρεσί ηρωικά και τον αντάρτη. Βορίζα με τα αντάρτες σου δεν μοιάζει με κανένα, είναι ο τόπος που αγαπώ και ο τόπος που με γένα. Και αφού το κάψα το χωριό που λέγα στη Βορίζα, χάθηκε το φιλότιμο από την πάνω ρίζα. Μπράβο, Θεία, μπράβο. Μπράβο, Θεία. Μπράβο.